travel experiences from around the world. Κάθε φορά που πετάμε, οι αεροσυνοδοί μας απαγγέλνουν το ίδιο ποιηματάκι. Το κάθισμά σας πρέπει να είναι σε όρθια θέση, το ατομικό σας τραπεζάκι κλειστό κτλ. Το λόγο όμως που πρέπει να ακολουθούμε τις οδηγίες αυτές κατά τη διάρκεια προσγείωσης και απογείωσης ενός αεροσκάφους προσωπικά δεν το γνωρίζω. Οπότε αποφάσισα να επισκεφθώ τη Merihope, μια φίλη travel blogger που είναι αεροσυνοδός, για να μου λύσει τις απορίες αυτές. Έχω έρθει στους αμπελόκηπους σε ένα νέο χώρο που έχει ετοιμάσει κατά κόσμον Μαρία Καλύμνου, η οποία θα μου εξηγήσει τους λόγους που πρέπει να τηρούνται αυτοί οι κανόνες ασφαλείας. Γεια σου Μάνο. Γεια σου Μαρία. Πέρασε. Μαρία, τι ακριβώς κάνεις εδώ? Έχω δημιουργήσει ένα κέντρο καριέρας στην Αθήνα εδώ και 6 μήνες που βοηθάω άτομα τα οποία θέλουν να μπουν στο χώρο της αεροπορίας. Πραγματοποιώ κάποια σεμινάρια για VIP αεροσυνοδούς, μιας και εγώ είμαι στο χώρο τα τελευταία 10 χρόνια. Είναι σεμινάρια τα οποία είναι μοναδικά στην Ελλάδα και δεν μπορείς να τα βρεις εύκολα έτσι κι αλλιώς και στην Ευρώπη. Και πέρα από αυτό, παρέχω και συμβουλευτική καθοδήγηση για όποιον θέλει να φτιάξει το βιογραφικό του ή να προετοιμαστεί για κάποια συνέντευξη στην οποία έχει κανονίσει να πάει με κάποια μεγάλη αεροπορική εταιρεία. Εξήγησε μου λοιπόν, τι ακριβώς παίζει με τους κανόνες ασφαλείας όσον αφορά τις πτήσεις? Σαν αεροσυνοδός, μαθαίνεις από την αρχή της εκπαίδευσης ότι υπάρχει ένας κανόνας ότι το αεροσκάφος θα πρέπει να μπορέσει να ακυρωθεί σε 90 δευτερόλεπτα και όλοι οι κανόνες ασφαλείας μέσα στο αεροπλάνο γίνονται με βάση αυτόν τον κανόνα. Το τραπεζάκι πρέπει να μένει κλειστό και το κάθισμα να μένει σηκωμένο κατά τη διάρκεια της απογείωσης και της προσγείωσης, επειδή ακριβώς θα πρέπει να μπορέσει να γίνει εκένωση πολύ γρήγορα και να μην μπλοκάρει την έξοδο σε κανέναν επιβάτη. Αυτή είναι και η λογική του, τα επαναφέρουμε όλα στη θέση που ήταν, για να μπορέσει να υπάρχει χώρο στο διάδρομο για να φύγουν γρήγορα οι επιβάτες έξω. Για ποιο λόγο μας ζητούν οι αεροσυνοδοί να ανοίξουμε τα σκιάδια κατά τη διάρκεια της προσγείωσης και απογείωσης? Θα πρέπει και οι επιβάτες να είναι σε θέση να βοηθήσουν το πλήρωμα σε περίπτωση εκένωσης του αεροσκάφους και θα πρέπει γενικότερα να έχουν αίσθηση του περιβάλλοντος, του εξωτερικού περιβάλλοντος και του περιβάλλοντος της καμπίνας. Και ο λόγος που μας ζητά το πλήρωμα να σηκώσουμε τα σκιάδια του παραθύρου στην απογείωση και στην προσγείωση συμβαίνει επειδή θα πρέπει οι επιβάτες να μπορούν να δουν έξω και να ενημερώσουν το πλήρωμα σε περίπτωση που κάτι δεν πηγαίνει καλά ή κάτι θα πρέπει να αναφερθεί στον κυβερνήτη, ο οποίος δεν μπορεί να δει τι συμβαίνει στους κινητήρες ή στα φτερά. Αυτός είναι και ο λόγος που σβήνουν τα φώτα της καμπίνας κατά τη διάρκεια της απογείωσης και της προσγείωσης σε νυχτερινές πτήσεις, επειδή ακριβώς είναι νύχτα και θα πρέπει το μάτι μας να μπορέσει να συνηθίσει στο σκοτάδι και αν χρειαστεί να γίνει εκένωση του αεροσκάφους σε νυχτερινό περιβάλλον, θα πρέπει να μπορέσει να γίνει επίσης πολύ γρήγορα και έχοντας συνηθίσει σε ένα περιβάλλον σκοτεινό. Όσον αφορά τις ηλεκτρονικές συσκευές? Σχετικά με τις ηλεκτρονικές συσκευές, ο λόγος που μας ζητούν να τις απενεργοποιήσουμε κατά τη διάρκεια της απογείωσης και της προσγείωσης είναι γιατί παρεμβάλλουν στα όργανα του πιλωτηρίου και προσπαθούν όσο μπορούν να μην έχουν συσκευές οι οποίες προσπαθούν να βρουν σήμα και Wi-Fi και ειδικά κατά τη διάρκεια της απογείωσης. Και ο δεύτερος λόγος είναι για να μην μας αποσπά την προσοχή μια συσκευή κατά τη διάρκεια της επίδειξης των σωστικών μέσων και για να μπορέσουμε να προσέξουμε όλα αυτά που μας λέει το πλήρωμα και να μην έχουμε μπροστά μας μια συσκευή που βλέπουμε μια ταινία ή ακούμε μουσική. Το ίδιο ισχύει και για τα ακουστικά. Μας ζητούν να τα βγάλουμε για να μπορέσουμε να δώσουμε προσοχή στις οδηγίες ασφαλείας. Αλλά ο βασικότερος λόγος είναι γιατί θα πρέπει, σαν επιβάτες, να μπορέσουμε να ακούσουμε τους ήχους του αεροσκάφους και να ενημερώσουμε το πλήρωμα σε περίπτωση που ακούσουμε κάτι λάθος ή κάτι δεν πηγαίνει καλά. Γιατί όλοι οι αεροσυνοδοί έχετε τα μαλλιά σας κότσο? Ο λόγος που μαζεύουν οι αεροσυνοδοί τα μαλλιά τους είναι κυρίως για τους κανόνες υγιεινής, επειδή έρχονται σε επαφή με φαγητό και ποτό. Και είναι και για λόγους αισθητικής, γιατί πολλές εταιρείες θέλουν να μπορείς να δείχνεις ένα καθαρό πρόσωπο, να είσαι περιποιημένη και να μην είναι τα μαλλιά σου κάτω. Και γιατί είναι ένα τόσο γυναικοκρατούμενο επάγγελμα? Νομίζω ότι είναι στη φύση της γυναίκας να περιποιείται και να φροντίζει λίγο παραπάνω και το επάγγελμα απαιτεί έτσι κι αλλιώς υψηλά επίπεδα εξυπηρέτησης και customer service. Και από όταν ξεκίνησε να υπάρχει αυτό το επάγγελμα, υπήρξε πολύ μεγάλη προσφορά γυναικών. Τα τελευταία χρόνια, ωστόσο, έχουμε δει και πολλούς άντρες να το επιλέγουν. Και πλέον δεν λέγονται αεροσυνοδοί, λέγονται φροντιστές.